με τα δικαιώματα. Κύριε, προσεκατέφυγον διδαξόν με του πει το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός ανατός ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Ως ανέστη εκ νεκρών θανάτων, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωή καλυσάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Εν τους ουρανείς, αγιασίτω το όνομά σου, ερχέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσ' ημίν σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, εμείς ενέκτης ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστι η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε πάση ελέησον ημάς ο Θεός κατά τον Μέγα ελέος του δεόμετά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ιδεόμετα υπέρ των σεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ιδεόμετα υπέρ του Πατρός και Αγίου Επισκόπου ημών Ευσταθείου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ιδεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, οικίας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών που ζούμε του Θεού, των ενωρητών επιτρόπων, συγχωρητών και αφιερωτών του Αγίου Ναού Τούτου, των επιτελούντων την Αγία Εορτή και πανηγυρικά αυτή, και των υποσπερόντων τα γορατά αυτονιών του Θεού, Γεωργίου Παναγιώτας Κωνσταντίνου και Ανούλας, Γεωργίου Αγγελικής Βασιλείου, Παναγιώτας και Χριστίνης, υγείας, θεγεθείας, βοηθείας υπέρ αυτών υπολέ. Ιδεόμεθα και υπέρ του διαφυλακτήν την Αγία Εκκλησίαν και
Κύριον ευνεγή και διάλεκτον και νέστερ, των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, που αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργή και νόσον, την καθημών κινουμένη, και είσαστε ημάς ευτυχημένης δικαίας αφού απειλής, και ελεήσε ημάς.
αγίσας τους 5 αυτούς εντιερήμων και εξ αυτών μεταγείς κοινίως άγκρας προτάσεως. Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους των σύντων των ήμων και των αέρεων. Και αυτήν αυτά η διαγέρνηση εν ιερωνία ταύτη, εν της οίκης των ευναζόντων και τον κόσμο σου άπαντη. Και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τους μόρφωνος σου αγίασον, ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζοντας σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να απέπουμε, συν το ανάρκο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα δικαιάει, και στους αιώνας των αιώνων.
Ένα κομματάκι για να πάω εγώ δεν έφαγα. Ο αριθμός 1730. 1730. Βάλτε στο ναι, με τη σειρά. 1730. Κάτσε να κουμπίσουμε κάπου, κρατάμε πολλά. Να δούμε τι πλήρωνα. Το 1061. Δήμος Λαγανάς.